Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Παρασκευή σήμερα, 29 Μαρτίου. Φτάσαμε κιόλας Παρασκευή, φτάσαμε κιόλας 29 Μαρτίου. Από Δευτέρα καινούριος μήνας. Πάμε για το Πάσχα. Ήδη έχουμε πει χαιρετισμούς, άσχετο, αλλά το λέω. Τι κάνετε παιδάκια μου, πώς είστε, όλα καλά? Ελπίζω να περνάτε καλά, να είστε καλά. Να είμαστε όλοι εδώ, να μην λείπει κανένας τώρα που βλέπουμε το βίντεο. Παρασκευή πρωί λοιπόν, 8 και 25 είναι η ώρα και πάμε για νέο κόσμο. Πήραμε εδώ τη χοντρούλα μας, την τροφαντούλα μας, τη μοσχούλα ουσιαστικά, έτσι όπως τη λέω εγώ. Η Μόσχο, εδώ να σας γνωρίσω, την έχετε ξαναδεί. Την πενελίτσα μας και πάμε να της αλλάξουμε παπούτσια. Πάμε στο Will City, στην Κάρπου, στο νέο κόσμο. Νέο κόσμο, αν δεν κάνω λάθος, νέο κόσμο που κάνει πέρα. Τέλος πάντων, πάμε στο Will City στην Κάρπου. Κάρπου 24. Πάμε στον κύριο Δημήτρη. Είχα πάει πριν και εβδομάδες, τον ερώτησα για ελαστικά. Του εξήγησα τι παίζει, ότι το έχω πάρει μεταχειρισμένο. Ότι φοράει τα Μέτζελε, τα 2, τα Pro. Ότι είμαι άνθρωπος που θα μπει και λίγο χώμα και έχω φάει τούμπα με αυτά στο χώμα. Το θυμάστε το σκηνικό. Και ο άνθρωπος μου είπε ότι ξέρεις κάτι, εγώ θα σου προτείνω τα Naked Adventure. Του λέω είναι και για δρόμο και για χώμα. Μου λέει θα μείνεις ευχαριστημένος. Θα τρακάρουν εδώ πέρα και θα περάσει και το τραμ. Έλεος. Προτεραιότητα ρε παιδιά έχει το τραμ. Τέλος πάντων, του λέω εντάξει κύριε Δημήτρη, εφόσον μου λες εσύ αυτά, πάμε σε αυτά. Πότε να σου κλείσω, του λέω ραντεβού να έρθω. Μου λέει το έχω εδώ το ελαστικό, έλα όποτε θέλεις να τα περάσουμε. Λέω εντάξει. Ρε άνθρωπε, πας από δεξιά να κάνεις προσπέραση. Έλεος. Έλα μου λέει όποτε θέλεις λοιπόν να τα περάσουμε. Του λέω εντάξει. Οπότε σήμερα Παρασκευή αποφασίσαμε να πάμε να βάλουμε πατούμενα. Μείνετε λοιπόν κοντά μας για να δείτε το αποτέλεσμα. Προς το παρόν, καλημέρα, να είστε καλά, να είστε γεροί, δυνατοί, πάντα όρθιοι, πάντα κράνος, πάντα ζώνη. Γιατί είπαμε, η πιο κοντινή απόσταση είναι και η πιο πονηρή. Πάμε να πιάσουμε λοιπόν βουλιαγμένης τώρα. Δεν θα χρησιμοποιήσω σήμερα GPS, θα το βρούμε μαζί. Θα ψάξουμε μαζί να το βρούμε το μαγαζί. Έχω ξαναπάει ρε παιδιά. Αλλά όταν δεν είσαι από εδώ και μένεις Πειραιά και έρχεσαι εδώ πάνω, πώς θα το βρεις? Τέλος πάντων. Πάμε, Κάρπου θέλουμε έτσι. Κάρπου. Να θυμάστε την Κάρπου. Ναι, είναι κάπου αριστερά, σε φανάρι. Εδώ δεν είναι, αποκλείεται, γιατί δεν φανάρι. Εδώ αποκλείεται να είναι. Νομίζω ότι το βρήκα. Αν δεν κάνω είναι αυτό το φανάρι. Κάτσε να δούμε γιατί. Όχι, δεν είναι αυτό. Αυτό απαγορεύεται, κατεβαίνει. Άρα δεν είναι αυτό. Πάμε, συνεχίζουμε. Είπαμε, Κάρπου 24, κάπου στη Βουλιαγμένης κάνουμε αριστερά μέσα. Με κοιτάς και σε κοιτώ και περνάς στον δρόμο. Και εγώ σου λέω παίρνα. Νομίζω ότι είναι το επόμενο. Δεν νομίζω. Μόνος μιλάω μεταξύ μου, μόνο με ρωτάω. Έτσι. Λοιπόν, εγώ θα μπω σε αυτό. Και νομίζω ότι αυτό είναι μάγκες. Ναι, είναι αυτό. Ναι, παιδιά, φτάσαμε στην Κάρπου. Θα σας δείξω και το Will City. Το οποίο νομίζω ότι θα είναι κλειστό. Νόμιζα.
Εντάξει είμαστε. Ξέρω εγώ, εντάξει είμαστε. Ο κύριος Δημήτρης μας είδε. Will City, παιδιά, κάνουμε 24, όποιος θέλει τα στήχημα. Πάμε. Κλείνουμε και ερχόμαστε σε λίγο, έτσι. Η συνέχεια επί της οθόνης, έτσι. Το μηχανάκι, η μοτοσυκλέτα, η χοντρούλα μας ήδη έχει ανέβει πάνω. Τη βλέπετε. Το πρώτο ελαστικό του μπροστινό ειδικά έχει βγει. Πάμε, συνεχίζουμε δυνατά. Κύριε Δημήτρη, εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, αγορίνα μου. Καλημέρα, καλή Σαρακοστή. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το καινούριο πατούμενο. Ανάκι Adventure, κύριοι. Όχι, παίζουμε. Και πάμε για πλήσιμο.